που ανέβηκαν στον πυλώνα που στηρίζει τους προβολείς απέναντι έχουν πανοραμική θέα του γηπέδου, ωστόσο θα πρέπει να έχουν και το νου τους, γιατί είναι επικίνδυνο αυτό που κάνουν. Οι νεαροί περνούν μπροστά από τους οπαδούς των δύο ομάδων. Εδώ είναι η θύρα 9. Ενώ ετοιμάζεται, όπως με πληροφορεί ο Μάριος ο Βαδηλιώτης, φάνηκε στην καταπαχτή στα αριστερά μας η ομάδα της Ομόνοιας, όπου να είναι θα περάσει, περνά η Ομόνια, μπαίνει η Ομόνια στον αγωνιστικό χώρο, να την εδώ, ενώ ετοιμάζεται και η ομάδα του ΑΠΟΕΛ, βλέπω απέναντι, σχεδόν ταυτόχρονη η είσοδος των ομάδων. Εδώ τα πλάνα από μια καινούρια κάμερα που εισάγουμε στις ζωντανές μας μεταδόσεις, τη Steadicam, που μας δίνει τη δυνατότητα πλάνων από χαμηλότερο ύψος και με έτσι μια πιο πανοραμική θέαση του χώρου. Το φάουλ, φάση που θα κρατήσει την μπάλα στην περιοχή της Ομόνοιας. Χριστοδούλου, Σατσάς έκανε το λάθος και δίνει την δυνατότητα στην Ομόνια να περάσει στην αντεπίθεση. Ράουφμαν προσπαθεί να φύγει, μπαίνει στην περιοχή ο Ράινερ Ράουφμαν, πλασάρει στη γραμμή, ο σώζει ο Αριστοτέλους. Η πιο μεγάλη φάση στο παιχνίδι. Από την ατομική προσπάθεια του Ράινερ Ράουφμαν και την ηρωική, θα τη χαρακτηρίζαμε, παρέμβαση του ξένιου του Αριστοτέλους, μένει το 0-0, ενώ είδαμε εκεί και τον Ράινερ Ράουφμαν να δίνει το χέρι στον άντρο τον Πετρίδη. 24ο λεπτό, ο ξένιος Αριστοτέλους είναι πεσμένος στο έδαφος από αυτή την ηρωική του παρέμβαση, τραυματίστηκε. Έχουν το κόστος τους αυτές οι δύσκολες προσπάθειες. Δέστε το Ράουφμαν, έφυγε με πολύ δύναμη, η ομορφότερη προσπάθεια που έκανε ο Ράουφμαν στο παιχνίδι. Πλασάρι, βάλα στο κενό τέρμα, ακριβώς πριν περάσει τη γραμμή, ο ξένιος Αριστοτέλους σταματά την πορεία της και μένει το 0-0. Ξανά και από άλλη κάμερα ο ξένιος ο Αριστοτέλους σώζει και σταματά τον γκολ στο 24ο λεπτό. Εντυπωσιακό το πλάνο από αυτή την κάμερα. Ενώ ο κύριος Μιχαηλίδης, ο κύριος Βουτσέκοβιτς, ένα αποτέλεσμα που απομακρύνει και τους δυο, περισσότερο βέβαια το ΑΠΟΕΛ, από την υπόθεση τίτλος. Θυμίζουμε 55 βαθμοί για την Ανόρθωση, 52 για την Ομόνια, 50 για το ΑΠΟΕΛ, χωρίς να υπολογίζουμε το τι θα πάρουν οι δύο ομάδες από αυτό το παιχνίδι. Νικόλας Γεωργίου. Παλιά για τον η παλιά και τον γκολ. 1-0 για την Ομόνια από τον Λευτέρη τον Κοντολεύτερο. Και να εδώ ο Λευτέρης ο Κοντολεύτερος στο τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού, πριν μπούμε στις καθυστερήσεις ή ακόμη και στις καθυστερήσεις, κάνει το 1-0. Και δέστε τι γίνεται, οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. Εδώ ο Άντρος ο Πετρίδης δεν μπορεί να πιστέψει ότι ήρθε τον γκολ στο τέλος. Και εδώ η κερκίδα της Ομόνοιας, οι οπαδοί της οποίας βλέπουν την ομάδα τους με το 1-0 να ανανεώνει τις ελπίδες της για να πάρει τη νίκη και να μείνει στη διεκδίκηση του τίτλου. Εδώ ο Λευτέρης ο Κοντολεύτερος, η αλλαγή του κυρίου Μιχαηλίδη που έκανε το 1-0, πέμπτο τέρμα για τον Κοντολεύτερο που είχε να σκοράρει από την 19η αγωνιστική. Ήταν ο παίκτης, σας θυμίζουμε, που σκόραρε ως αλλαγή και στο παιχνίδι με την ΑΕΚ, χαρίζοντας και εκεί την πολύτιμη νίκη στην ομάδα του. Ομόνια που θα επανέλθει στο προσκήνιο με τον Μαλεκό. Παλιά στην περιοχή δεν θα μπορέσει να ελέγξει ο Ράουφμαν, βγήκε ο Αριστοτέλους.
Ιωακίμ. Σατζάς. Μαρτσέλο. Το πλάγιο είναι για την Ομόνια, που βλέπει τώρα τον χρόνο να φεύγει ευνοϊκά για λογαριασμό της. Ξανά απάλι κάμερα το τέρμα του Κοντολεύτερου. Εδώ κέρδισε την μπάλα, έκανε και την πλάσα Πετρίδης, δεν πρόλαβε, άπλωσε το χέρι του, δεν πρόλαβε. 1-0 για την Ομόνια. Ενώ ο Κώστας Καλοθέου είναι πεσμένος στο έδαφος. Παίζουμε στο τελευταίο λεπτό και αυτό των καθυστερήσεων. Ομόνια ΑΠΟΕΛ 1-0. Ο Λευτέρης Κοντολεύτερος που απελευθέρωσε, θα λέγαμε, τους παίκτες και τους οπαδούς της Ομόνιας από αυτό το άγχος του 0-0. Μπάλα έξω και είναι για την Ομόνια, ενώ ο κύριος Λουίς Λοΐζου έρχεται προς την πλευρά του πάγκου. Ο βοηθός διαιτητής έδωσε πλάγιο για την Ομόνια, ο κύριος Λουίς Λοΐζου έδωσε πλάγιο για το ΑΠΟΕΛ. Ομόνια ΑΠΟΕΛ 1-0 με το τέρμα του Λευτέρη του Κοντολεύτερου. Και βέβαια τα πράγματα τώρα αλλάζουν άρδιν σε σχέση με όσα λέγαμε νωρίτερα. Είναι το τέλος του παιχνιδιού. Η Ομόνια φτάνει και πάλι την ανόρθωση στην πρώτη θέση με τους 55 βαθμούς. Εδώ πνίγεται στις αγκαλιές των παραγόντων της Ομόνιας ο κύριος Ανδρέας Μιχαηλίδης. Να ακούσουμε τον κύριο Βουτσέκοβιτς μέχρι να απελευθερωθεί εκεί ο κύριος Μιχαηλίδης. Κύριε Βουτσέκοβιτς, η ομάδα σας έχασε με γκολ στο 90 μετά από μια μεγάλη μάχη. Εντάξει, έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Ρίσκαρε Ομόνια, ρισκάραμε και εμείς. Θέλαμε και εμείς νίκη. Δυστυχώς τυχερός κέρδισε σήμερα. Βλέπουμε τον κόσμο της ομάδας σας παρά την ήττα να αποθεώνει τους ποδοσφαιριστές σας. Σίγουρα αυτό που είναι γιατί είναι δυνατό Ομόνια. Πάμε στην Ομόνια. Πάμε στην Ομόνια και στον κύριο Ανδρέα Μιχαηλίδη. Κύριε Μιχαηλίδη, η πιο γλυκιά νίκη φέτος από μια χρυσή αλλαγή και πάλι. Είναι γεγονός ότι όπως εξελίχθηκε στο τελευταίο λεπτό νιώθουμε υπέροχα και μας διατηρεί στην πρώτη θέση. Τώρα έμειναν 5 παιχνίδια, φόρτσα για τον τίτλο. Έχουμε ακόμη 4 παιχνίδια. Θα συνεχίσουμε τη μάχη και να ξέρει ότι ανόρθωση είμαστε δίπλα τους. Πάρε Μαντιλιώτη, αν μπορούμε και από κάποιους παίχτες της Ομόνιας έτσι να πάρουμε μια πρώτη αντίδραση εδώ από τους πανηγυρισμούς τους. Ναι, να ακούσουμε τον Κώστα τον Μαλεκό. Μια μεγάλη νίκη στο τελευταίο λεπτό. Πραγματικά ήταν μεγάλη νίκη που μας αφήνει στη διεκδίκηση του τίτλου. Το θέλουμε τόσο πολύ αυτόν τον τίτλο που θα τον παλέψουμε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Αλλά πόσο αλλάζουν τα αισθήματα μέχρι το 89, νομίζατε ότι τέλειωσε για φέτος η υπόθεση τίτλος. Αυτή είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Αυτά και από τον Κώστα τον Μαλεκό. Συνηγορούμε στα όσα είπε ο Κώστας ο Μαλέκος. Αυτή είναι η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Αυτή η σύγκρουση και η εναλλαγή των συναισθημάτων. 1-0 λοιπόν. Η Ομόνια, η μεγάλη κερδισμένη στο 84ο ντέρπι με το ΑΠΟΕΛ. 31η νίκη για την Ομόνια σε παιχνίδια με το ΑΠΟΕΛ. Να ακούσουμε όμως και ένα ποδοσφαιριστή από πλευράς ΑΠΟΕΛ, τον Λούκα τον Χαγγιλούκα. Λούκα, η ομάδα σου έχασε στο 90 μετά από ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Εντάξει, το παιχνίδι ήταν μοιρασμένο. Νομίζω η Ομόνια ήταν καλύτερη στο πρώτο γκους. Εμείς αντίθετα δεν καταφέραμε να τιμωρήσουμε αυτή την τακτική με τους πολλούς επιθετικούς που είχε η Ομόνια και σε μια ανύποπτη φάση κατάφερε να πετύχει ένα τέρμα και να πάρει την νίκη. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, κάποιος πρέπει να κερδίσει. Συγχαρητήρια στην Ομόνια. Στόχος πλέον είναι το κύπελλο. Εντάξει, καθαρά πλέον η έξοδο μας στην Ευρώπη είναι μέσω του κυπέλλου, αλλά δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να σταματήσουμε και για το πρωτάθλημα. Ευχαριστώ πολύ. Ενώ στην αντίθετη πλευρά οι όμορφες, οι πραγματικά πολύ όμορφες στιγμές από τους οπαδούς της Ομόνιας που αποθεώνουν τους παίκτες τους, οι οποίοι κατάφεραν μέσα στα τελευταία λεπτά να ανατρέψουν την αρνητική για αυτούς εξέλιξη